Πρώτα απ' όλα, η μελέτη είναι δημοσιευμένη σε ένα εγνωσμένης αξίας περιοδικό. Είναι έχει το πέμπτο ισχυρότερο impact factor μεταξύ των περιοδικών γενικής χειρουργικής, όλων των χειρουργικών ειδικοτήτων. Και το πρώτο, στην ουσία, το δεύτερο μάλλον από τα περιοδικά γενικής χειρουργικής και ειδικοτήτων. Η SMBOS μαζί με τη Sleeve Pass είναι οι δύο μεγάλες μελέτες που έχουμε στη βαριατρική, όπως ξέρουμε οι παλιότεροι και μαθαίνουμε οι νεότεροι. Οι δύο μεγάλες προοπτικές στοιχειοποιημένες μελέτες που αφορούν τη βαριατρική χειρουργική. Η SMBOS έρχεται από την Ελβετία, η Sleeve Pass από τη Φιλανδία, ο Πέτερλι είναι πίσω από τη μία, η Πολίνα Σάλλον είναι πίσω από την άλλη. Είναι και οι δύο μεγάλους ελληνικούς world-class βαριατρική χειρουργοί. Το 2018, στο ίδιο τεύχος, το JAMA, το μητρικό περιοδικό του JAMA Surgery, δημοσιεύτηκαν τα πενταετή αποτελέσματα που συνέκριναν head-to-head την επιμήκη γαστρεκτομή και το γαστρικό bypass. Και στις δύο αυτές μελέτες δεν βρέθηκαν στατιστικά σημαντικές διαφορές στα καταληκτικά σημεία που είχαν θέσει οι συγγραφείς εξ αρχής. Αυτό απεικονίζεται και σε αυτή τη μελέτη που στην ουσία ανακατεύει, μαγειρεύει και τις δύο αυτές μελέτες. Ως προς την απώλεια βάρους, είτε μετρώντας είτε έχοντας ως μέτρο το total weight loss, είτε ως μέτρο το excess BMI loss. Και οι δύο είχαν εισάξια και συγκρίσιμα αποτελέσματα στους ασθενείς. Και το συμπέρασμα είναι ότι, αν και στα νούμερα, η γαστρική παράγραμψη έχει μεγαλύτερη απώλεια βάρος. Αυτή δεν ήταν στατιστικά σημαντική και δεν ήταν σημαντική και η σύγκριση των δύο τεχνικών όσον αφορά την υποστροφή του διαβήτη, της ηθμικής άπνοιας ή την ποιότητα ζωής της στα 5 χρόνια. Απέναντίας, το γαστρικό bypass αναγνωρίστηκε ότι σε βάθος χρόνου είχε περισσότερες επιπλοκές. Αυτές οι μελέτες συνεχίστηκαν προοπτικά, οπότε μετά την πενταετία ήταν αναμενόμενο να φτάνουν τα αποτελέσματα δεκαετίας. Τα δεκαετή αποτελέσματα από τη Sleeve Pass ανακοινώθηκαν το 2022 στο JAMA Surgery και ήρθε και η ώρα να ανακοινωθούν τα αποτελέσματα από τη SMBOS. Αυτό έγινε 2 χρόνια μετά, όχι γιατί θα αναρωτηθεί κανείς πώς είναι δυνατόν τα αποτελέσματα πενταετίας να ανακοινώθηκαν την ίδια χρονιά στο ίδιο τεύχος και τα αποτελέσματα δεκαετίας με ένα lag 2 ετών. Στην ουσία έγινε για λογιστικούς λόγους αυτό, για να γίνει στην ουσία η αποθυσάβρηση των δεδομένων. Τζίνα, κάποιο σχόλιο προς αυτά? Δεν ακούμε τη συνάδελφο. Έχετε δίκιο, με συγχωρείτε. Λέω ότι το σχόλιο μου είναι ότι αυτές οι δύο μελέτες έχουν το πιο μακροχρόνιο follow-up που έχουμε στη βαριατρική χειρουργική σε τοιχεοποιημένη μελέτη. Οπότε η βαρύτητά τους είναι αρκετά μεγάλη. Ελάχιστες φτάνουν στη δεκαετία. Τοιχεοποιημένες μιλάω τώρα, μελέτες σύγκρισης χειρουργείων. Ωραία, συνεχίζουμε. Προχωράμε στην επόμενη ενότητα, υλικό και μέθοδος. Πρόκειται για ασθενείς οι οποίοι χειρουργήθηκαν από τον πρώτο του 2007 μέχρι τον Νοέμβριο του 2011. Συνολικά συμπεριλήφθηκαν 217 ασθενείς. Η τυχεοποίηση έγινε σε ομάδες. Αν διαβάσει κανείς τη μελέτη, αναφέρουν block randomization. Αυτό έγινε με χρήση υπολογιστή κεντρικά, σε ένα σημείο που δεν είχαν πρόσβαση οι χειρουργοί και φυσικά όλοι οι ασθενείς. Και δεν υπήρχε τυφλοποίηση, γιατί προφανώς ο χειρουργός που διενεργούσε το χειρουργείο ήξερε τι χειρουργείο έκανε. Και οι χειρουργοί που χειρουργούσαν ήταν και αυτοί που συμμετείχαν στη μελέτη. Προεγχειρητικά όλοι οι ασθενείς είχαν περάσει από διεπιστημονική ομάδα και είχαν πάρει έγκριση για βαριατρικό μεταβολικό χειρουργείο. Σε όλους είχε προηγηθεί ενδοσκόπηση ανωτέρου πληκτικού. Τα κριτήρια ένταξης είναι τα κλασικά κριτήρια βαριατρικού χειρουργείου, είτε δείκτη σώματος πάνω από 40, είτε από μόνος του, είτε δείκτη σώματος πάνω από 35, με ένα συνοδό πρόβλημα, μια συνοσηρότητα. Εντάξει, δεν είναι δόκιμη η ορολογία. Μεταξύ μας συνεννοούμαστε ότι
Συνοσηρότητα σημαίνει συνοδό πρόβλημα της παχυσαρκίας. Και η ηλικία των ασθενών ήταν από 18 έως 65 έτη, όπως προβλέπεται από τις κατευθυντήριες γραμμές της ύψου και οι οποίες εφαρμόζονται και στην Ελλάδα. Ποια ήταν τα κριτήρια για να αποκλειστεί ένας ασθενής από τη συμμετοχή στη μελέτη? Αν είχε κάνει προηγούμενο βαριατρικό χειρουργείο, που σημαίνει ότι οι επανεπεμβάσεις δεν συμπεριλήφθηκαν στη μελέτη. Αν υπήρχε σοβαρή παλινδρόμηση, ως σοβαρή παλινδρόμηση ορίστηκε η παρουσία συμπτωμάτων παρά τη λήψη αναστολέων αντλίας πρωτονίων και αυτοί οι ασθενείς κατευθύνονταν αυτομάτως προς bypass. Αν υπήρχε επεμβολή διαφραγματοκύλιο, οπότε πάλι γινόταν το ίδιο. Και αν υπήρχε ιστορικό φλεγμονώδη γνώση του εντέρου, οπότε εκεί πέρα ήταν κατευθείαν το allocation σε επιμήκη γαστρεκτομή. Οι επεμβάσεις ήταν αρκετά στανταρισμένες, γιατί μεν επιμήκη γαστρεκτομή χρησιμοποιήθηκε κυρίως 35 French και η διατομή από τον πλευρό γινόταν στα 3 έως 6 εκατοστά. Οτιδήποτε μπορεί να σημαίνει αυτό. Η ακύμαση είναι αρκετά μεγάλη. Αβελατίες από την άλλη μεριά, για το bypass δημιουργήθηκε μια εμπροστοκολλική έλικα ρου της τάξης των 150 εκατοστών, ενώ η χολοπαγκρατική έλικα ήταν στα 50 εκατοστά. Το πρωτεύον καταληκτικό σημείο ήταν ο πλεονάζον δείκτης μάζας σώματος, ο οποίος, το λέμε για τους νεότερους συναδέλφους, ίσως που είναι εξοικειωμένοι με τα μέτρηξ της βαριατρικής και της παχυσαρκίας, είναι ο λόγος που στον αριθμητή έχει το αρχικό BMI μείον το BMI στο χρονικό σημείο που εξετάζουμε, προκειμένου στη δεκαετία, και στον παρονομαστή είναι το αρχικό BMI μείον το 25, το οποίο συμβατικά αποτελεί το μέγιστο φυσιολογικό BMI, το μέγιστο BMI ενός ανθρώπου φυσιολογικού βάρους. Πολλαπλασιασμένο επί 100%. Το δευτερεύοντα σημείο ήταν το total weight loss, η ολική απώλεια βάρους, που πάλι είναι ένας λόγος, πάλι για τους νεότερους συναδέλφους, στον αριθμητή το αρχικό βάρος μείον το βάρος στο καταληκτικό σημείο που προκειμένου είναι δεκαετία, και στον παρονομαστή το αρχικό βάρος και πάλι πολλαπλασιασμένο επί 100%. Δευτερεύοντα σημείο ήταν η απλή απώλεια βάρους, που είναι στην ουσία το αρχικό μείον το τρέχον BMI. Οι συνοσηρές καταστάσεις, όπως είναι ο ζαχαρόδης διαβήτης, που ορίστηκε με τη γλυκόζη νηστείας και με τα επίπεδα γλυκοζηλιωμένης αιμοσφαιρίνης, η δυσλιπιδεμία με βάση τις αντίστοιχες τιμές των λιπιδίων, η παλινδρόμηση βάσει συμπτωμάτων, η αρτηριακή υπέρταση, η υπνική άπνοια, και επίσης αξιολογήθηκε και η ποιότητα ζωής με τις κλίμακες αυτές. Το ερωματολόγιο Μπάρος και την κλίμακα SF-Pari. Ανοίγω μια παρένθεση σε αυτό το σημείο. Κάθε μελέτη βαριατρική, με οδηγίες που έχουν δοθεί ήδη από το 2015 από ένα paper ορόσημο του Πρετάτο και των Ιστοριατών, πρέπει να εξετάζει 4 άξονες. Το πρώτο και κύριο είναι η ασφάλεια. Είτε πρόκειται για μια καινούρια μέθοδο, μια καινούρια τεχνική, είτε κάποια από τις εδραιωμένες τεχνικές, για να αξιολογηθεί ένα κέντρο, για να αξιολογηθεί η ποιότητα ενός βαριατρικού setting. Το πρώτο και το κύριο είναι ο έλεγχος ασφάλειας. Αυτό γίνεται είτε με την κλίμακα κλαβιέντιτο, είτε με την κλίμακα CCI ή με άλλες κλίμακες που μπορούν να εφαρμόζουν τοπικά. Πάντως πρέπει να υπάρχει μια αντικειμενική καταγραφή της ασφάλειας σε επίπεδο επιπλοκών, που το χειρότερο πλήρη από όλους έχει θανάτους. Και το 0 είναι η μη εκδήλωση επιπλοκών. Το δεύτερο που εξετάζει κανείς είναι η αποτελεσματικότητα, με δείκτες όπως αυτοί που ήδη αναφέραμε, όπως είναι το excess BMI loss ή το total weight loss. Και δευτερευόντως η απώλεια βάρους, το excess weight loss, κάποιοι άλλοι δείκτες που στην ουσία είναι σύνθετοι ή αναπαραγωγές των προηγούμενων με διαφορετικά καταληκτικά σημεία. Το τρίτο που εξετάζεται είναι η βελτίωση των συνοδών της παχυσαρκίας προβλημάτων, η βελτίωση των συνοδών, όπως είπαμε, όπως είναι ο ζαχαρόδης διαβήτης, η υπέρταση κτλ. Και ο τέταρτος άξονας είναι η βελτίωση στην ποιότητα ζωής. Το Barrow Score είναι ένα συμβατικό σκορ, έχει κατακριθεί κατά καιρούς, όμως είναι σχετικά απλό στην εφαρμογή του. Εδώ οι συγγραφείς αυτό εφάρμοσαν ένα σκορ το οποίο συνδυάζει όλα τα προηγούμενα, και την ασφάλεια και την αποτελεσματικότητα ως προς την απώλεια βάρους και την αποτελεσματικότητα ως προς τη βελτίωση των συνοδών νοσημάτων, και ένα σκορ δικό τους για την βελτίωση της ποιότητας ζωής. Υπήρχε αρκετά καλό correlation, αρκετά καλός συσχετισμός μεταξύ του SF-Pari και του Barrow Score, δεν θα πω σε λεπτομέρειες αυτό.
Κλείνει η παρένθεση και πάμε να εξετάσουμε τα αποτελέσματα της μελέτης ως προς το πρωτεύον καταληκτικό σημείο, που είναι η βελτίωση του BMI, του δείκτη μάζας σώματος. Ανιχνεύτηκε διαφορά μεταξύ της επιμήκρου γαστρεκτομής και της γαστρικής παράκαμψης. Μάλλον, ο στόχος ήταν η ανίχνευση διαφοράς μεταξύ των δύο τεχνικών πάνω από 10%. Αν δηλαδή έβρισκαν ότι η διαφορά είναι κάτω από 10%, θεωρούσαν ότι δεν υπάρχει στατιστικά σημαντική διαφορά μεταξύ των δύο τεχνικών. Και αυτό συνέβη στα αποτελέσματα της πενταετίας. Τώρα, με αυτή τη μελέτη, θέλαν να δουν τι γίνεται σε επίπεδο δεκαετίας. Και η ανάλυση έγινε σε δύο πληθυσμούς. Ο ένας πληθυσμός είναι ο πληθυσμός intention to treat. Στην ουσία είναι όλοι οι ασθενείς οι οποίοι ξεκίνησαν τη μελέτη. Εξετάστηκαν τα δεδομένα τους, τυχιοποιήθηκαν αυτοί οι ασθενείς και εξετάστηκαν τα δεδομένα τους, άσχετα αν ολοκλήρωσαν το πρωτόκολλο, άσχετα αν υποβλήθηκαν τελικά στο χειρουργείο το οποίο τους είχε ανατεθεί με βάση την τυχιοποίηση. Και τελικά μπήκαν μέσα στη μελέτη με τα αποτελέσματα που υπήρχαν στη δεκαετία, όποια και αν ήταν αυτά, όποτε και αν σταμάτησε το follow-up τους. Επομένως, υπήρχαν ελλειπή δεδομένα για κάποιους αρρώστιους που δεν ολοκλήρωσαν την παρακολούθηση στη δεκαετία. Υπήρχαν ελλειπή δεδομένα τα οποία συμπληρώθηκαν με βάση το τελευταίο follow-up. Από την άλλη, υπάρχει ένας άλλος πληθυσμός, ο πληθυσμός per protocol, που στην ουσία αφορά τους ασθενείς που κατάφεραν και ολοκλήρωσαν την παρακολούθηση στη δεκαετία, που οι ερευνητές πιο σωστά κατάφεραν και τους παρακολούθησαν για το πλήρες διάστημα της δεκαετίας. Σε αυτούς είναι διαθέσιμα τα πλήρη δεδομένα. Και δεν συμπεριλήφθηκαν και αυτοί που υποβλήθηκαν σε επανεπέμβαση μέσα σε αυτό το διάστημα. Τζίνα, το σχόλιο σου εδώ. Δεν ακούμε. Πάλι έχετε το ίδιο πρόβλημα, ναι. Πρέπει να ανοίγω το μικρόφωνο. Λέω, θα προτιμούσα τα σχόλια να τα κάνουμε στο τέλος, ώστε να είναι λίγο πιο διαδραστικό με τους υπόλοιπους. Ωραία. Γιατί δεν θέλω να διακόπτουμε λίγο τον ήρμο. Πάει πολύ ωραία. Ωραία. Προχωράω λοιπόν. Η επόμενη ενότητα είναι τα αποτελέσματα. Εδώ βλέπουμε το διάγραμμα ροής της μελέτης. Όπως είπαμε, 225 αρχικά τυχεοποιήθηκαν. Από αυτούς 225 αναλύθηκαν 217. Αυτοί που λείπουν είναι στην ουσία αυτοί που δεν πρόλαβαν να πάρουν έγκριση για το χειρουργείο από τότε που ξεκίνησε η μελέτη, επομένως απορρίφθηκαν. Και τελικά στην πενταετία έφτασαν 205 ασθενείς από τους 217. Στην ουσία το νούμερο αναφοράς είναι το 217. Και από αυτούς, μόλις 142 έφτασαν στη δεκαετία. Βλέποντας αυτά τα νούμερα αλλιώς, βλέπουμε ότι το follow-up δεκαετίας έφτασε στο 94,5%, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, πάρα πολύ καλό. Εδώ πολλούς ασθενείς τους κάνουμε μετά τον πρώτο χρόνο, οπότε σημαίνει ότι εδώ πέρα είχαν πολύ στενή παρακολούθηση. Αυτό ενδεχομένως βέβαια εισάγει και ένα bias εκ μέρους των ασθενών, γιατί ήταν ασθενείς που ξέρανε ότι συμμετέχουν σε μια μελέτη, επομένως ήταν και ήδη πιο συνεπείς προς την παρακολούθηση. Ανεξαρτήτως όμως, είναι ένα εξαιρετικό ποσοστό το 94,5%. Βλέπουμε όμως ότι στη δεκαετία αυτό πέφτει στο 65,4%, το οποίο με αυστηρά στατιστικούς όρους δεν είναι κακό ποσοστό. Θεωρητικά, οτιδήποτε είναι πάνω από 60% θεωρείται αποδεκτό, ειδικά για τόσο μεγάλα διαστήματα παρακολούθησης. Ωστόσο, βλέποντας συγκριτικά μια άλλη μεγάλη μελέτη, η οποία δεν είναι βέβαια προοπτική τυχεοποιημένη, είναι μελέτη παρατήρησης, είναι η SOS. Ενδεχομένως ο Θάνος θα μπορέσει να μας πει περισσότερες λεπτομέρειες, γιατί έχει δουλέψει στο αντίστοιχο σύστημα της Σουηδίας. Είναι η SOS, η οποία επίσης είναι μια μεγάλη μελέτη αναφοράς στη βαριατρική. Τι κατάφερε και είχα στη δεκαετία ποσοστό παρακολούθησης 74,5%. Αυτό συγκριτικά. Τώρα, όσον αφορά τα αποτελέσματα, το πρωτεύον καταληκτικό σημείο και τα υπόλοιπα. Όσον αφορά τον πληθυσμό intention to treat, ξαναθυμίζω, ο πληθυσμός intention to treat είναι όλοι οι ασθενείς, ανεξαρτήτως αν κατάφεραν να ολοκληρώσουν την παρακολούθηση. Η απώλεια βάρους με βάση το BMI, το excess BMI loss, αυτούς ήταν 60,6%, το οποίο είναι ένα πάρα πολύ καλό ποσοστό για την ομάδα της επιμήκρου γαστρεκτομής και 65,2% για την ομάδα του Roux-en-Y. Βλέπουμε ότι ενώ σε απόλυτα νούμερα υπάρχει μια διαφορά της τάξης του 5,4% υπέρ του Roux-en-Y, στατιστικά δεν είναι σημαντικό αυτό, γιατί υπενθυμίζω ότι οι συγγραφείς έθεσαν ως καταληκτικό σημείο τη διαφορά αυτή να είναι πάνω από 10%.
δεν επιτυχάνεται εδώ πέρα, είναι το μισό. Επομένως, ως προς αυτόν τον πληθυσμό, τον αδρό πληθυσμό που ξεκίνησε τη μελέτη και όποτε σταμάτησε το follow-up του καθενός, δεν διαφέρουν οι δύο τεχνικές. Και αυτό αποτυπώνεται και στο δείκτη P. Όσοι ελάχιστα ξέρουμε από στατιστική, από μελέτες ιατρικής, ξέρουμε ότι το στατιστικά σημαντικό είναι μικρότερο το 0,05. Απέναντίας, παίρνοντας τον πληθυσμό που κατάφερε να ολοκληρώσει το follow-up, που είναι ο per-protocol πληθυσμός, στη μεν επιμήκη γαστρεκτομή, το XSBMI loss είναι 56,1%, ενώ στο Roux bypass αναγγίζει το 66%. Αυτό βλέπουμε ότι και σε νούμερα πληρεί τις προδιαγραφές, αλλά είναι πάρα πολύ κοντά στο 10% αυτή η διαφορά. Και αυτό αποτυπώνεται και στο ΠΕ, το οποίο ναι, είναι στατιστικά σημαντικό, αλλά είναι στα όρια της στατιστικής σημαντικότητας. Ξαναλέω, το 0,05 είναι αυτό που θεωρούμε στατιστικά σημαντικό, εδώ έχουμε 0,048. Βλέπουμε δηλαδή ότι για 2 χιλιοστά στην ουσία καταφέρει και επιτυχάνεται η σημαντικότητα ως προς την απώλεια βάρους υπέρ της γαστρικής παράκαμψης. Όταν όμως αλλάζει ο δείκτης αξιολόγησης και φεύγουμε από το XSBMI loss και περνάμε στο total weight loss, βλέπουμε ότι η στατιστική σημαντικότητα εξαλείφεται. Αφενός αυτοί που πέτυχαν total weight loss πάνω από 20% διαφέρουν κατά 0,47, που δεν είναι στατιστικά σημαντικό. Αφετέρου, αυτοί που είχαν ελάχιστη αμεληταία απώλεια βάρους, πάλι με βάση το total weight loss, δεν διαφέρουν μεταξύ των δύο ομάδων. Επομένως, ούτε η αποτελεσματικότητα διαφέρει μεταξύ των δύο τεχνικών με βάση αυτό το δείκτη, ούτε και η αστοχία εντός εισαγωγικών των χειρουργείων διαφέρει μεταξύ των δύο τεχνικών. Και γιατί το αναφέρουμε το total weight loss? Υπάρχει μια μελέτη, αρκετά πρόσφατη, η οποία λέει ότι στην ουσία το XSBMI loss είναι ένας δείκτης ακριβώς επειδή βάζει το BMI, το οποίο είναι αρκετά ρευστός. Αντίθετα, επειδή το total weight loss δεν βάζει το BMI μέσα, είναι πιο αντικειμενικός δείκτης. Και θα πρέπει να προτιμάται σε σχέση με όλους τους υπόλοιπους. Δηλαδή, θα πρέπει σίγουρα να υπάρχει αυτός και επικουρικά όλοι οι υπόλοιποι, και αυτός είναι πιο αξιόπιστος για να αξιολογήσει την απώλεια του βάρους. Και βλέπουμε πάλι αυτό που σας είπα προηγουμένως, συγκρίνοντας το XSBMI, το total weight loss, μεταξύ της επιμήκους γαστρεκτομή και του Roux και στους δύο πληθυσμούς, και στον intention to treat και στον per protocol, βλέπουμε ότι ο μόνος ο οποίος έχει στατιστικά σημαντική διαφορά, με πολύ ωριακή διαφορά μεταξύ των δύο τεχνικών, είναι το XSBMI loss. Τώρα, ως προς τα συνοδά προβλήματα, ως προς το ζαχαρόδι διαβήτη, καμία στατιστική διαφορά. Το βλέπετε εδώ πέρα, τα P είναι πάνω από 0,99. Ως προς την αρτηριακή υπέρταση, το ίδιο, χωρίς στατιστική διαφορά μεταξύ των δύο τεχνικών. Πάλι το βλέπετε από ό,τι επομένως το P 0,99 στις σταθμισμένες διαφορές τους. Όσον αφορά τη λιπιδαιμία, και εδώ τα ίδια, χωρίς διαφορά μεταξύ των τεχνικών. Όσον αφορά την υπνική άπνοια, ομοίως. Ερχόμαστε όμως εδώ που υπάρχει διαφορά, και είναι η γαστροφαγική παλινδρόμηση, το οποίο είναι αναμενόμενο. Από τη μία, έχουμε στον προεγχειρητικό έλεγχο, είπαμε ότι όλοι οι ασθενείς υποβλήθηκαν σε ενδοσκόπηση προεγχειρητικά. Στην ομάδα της επιμήκους γαστρεκτομής, τα συμπτώματα παλινδρόμησης και αντικειμενικά τεκμηριωμένη παλινδρόμηση βάσει ενδοσκόπησης ανήρθε στο 36%, δηλαδή το 1/3 των ασθενών είχαν συμπτώματα. Όχι σοβαρού βαθμού προφανώς, γιατί τότε θα αποκλείονταν από τη μελέτη, ήπιου βαθμού. Από την άλλη, το ποσοστό αυτό στην ομάδα του bypass ανήλθε στο 44% σχεδόν. Μετά το χειρουργείο, de novo, εκ νέου δηλαδή, παλινδρόμηση που δεν υπήρχε προεγχειρητικά, εμφάνισε το 32% στην ομάδα της sleeve και μόλις το 8% στην ομάδα του bypass, το οποίο είναι εξαιρετικά σημαντικό στατιστικά, βλέπετε τη τάξη του 0,02. Αυτό που είναι ενδιαφέρον όμως, είναι ότι από τα 36% αυτών που είχαν παλινδρόμηση προεγχειρητικά και υποβλήθηκαν σε sleeve, τα 2 τρίτα είχαν βελτίωση των συμπτωμάτων τους. Και το ίδιο συνέβη βέβαια και σε ένα 72% αυτών που είχαν bypass. Επομένως,
Αυτά τα 32% δεν συμπεριλαμβάνονται στο 36%, συμπεριλαμβάνονται σε ένα μικρό ποσοστό του. Τώρα, πάμε να δούμε στο κομμάτι των επιλογών. Είδαμε την αποτελεσματικότητα ως προς την απώλεια βάρους, είδαμε την αποτελεσματικότητα ως προς τη βελτίωση των συνοσυρών καταστάσεων. Πάμε να δούμε τι συμβαίνει ως προς τις επιπλοκές. Δεν υπήρχε διαφορά μεταξύ των δύο μεθόδων όσον αφορά τις άμεσες μετεχειρητικές επιπλοκές. Το P είναι στο 0,08, το οποίο είναι πάνω από το 0,05. Και όσον αφορά τη βαρύτητα των επιπλοκών, γιατί σε επιπλοκές συμπεριλαμβάνουν τα πάντα. Από την απλή ναυτία, από το μετεχειρητικό πόνο, από τέτοια πράγματα. Οτιδήποτε ήταν πάνω από CCI 0, σημαίνει πλήρως ανεπιβλεπτική όρια. Δεν υπάρχει διαφορά. Υπάρχει στα νούμερα μια διαφορά, όπως βλέπετε, υπέρ του bypass. Είναι περισσότερες επιλογές στη σλίβα, αλλά αυτό δεν είναι σημαντικό. Όσον αφορά όμως τη βαρύτητα των επιπλοκών, επίσης δεν υπάρχει στατιστική διαφορά μεταξύ των δύο τεχνικών και μάλιστα το P είναι κοντεύει, αγγίζει το 1. Εδώ υπάρχει κάτι άλλο. Αυτό το διάγραμμα συμπεριλαμβάνεται στη μελέτη και δείχνει τον αριθμό των επανεπεμβάσεων. Εδώ, σαφώς, υπερτερεί το bypass. Όσοι υποβλήθηκαν σε bypass, σε βάθος δεκαετίας, σε βάθος δεκαετίας ακόμα, βλέπετε 14 χρόνια, ακόμα μεγαλύτερη παρακολούθηση, παρέμεναν στο χειρουργείο αυτό. Δηλαδή, είναι ένα ποσοστό που αγγίζει το 90%, όπως βλέπετε στο διάγραμμα. Δεν χρειάστηκε να αλλάξουν χειρουργείο, διατήρησαν τα κιλά τους, διατήρησαν καλή ποιότητα ζωής, χωρίς να χρειάζεται να κάνουν καινούριο χειρουργείο. Απέναντία σε αυτοί που υποβλήθηκαν σε επιμήκη γαστρεκτομή, και εδώ είναι η αρκετά σημαντική διαφορά μεταξύ των εθνικών, χρειάστηκε να ξανακάνουν χειρουργείο, γιατί στα 10, 12, 14 χρόνια βλέπουμε ότι μόλις το 40% διατήρησε την απώλεια του βάρους. Η συντριπτική πλειοψηφία αυτών που ξαναχειρουργήθηκαν ήταν για ανάκτηση βάρους και σε μικρότερο βαθμό για εμφάνιση παλινδρόμησης. Επομένως, εδώ μπορούμε με μεγάλη σαφήνεια και μεγάλη εμπιστοσύνη να πούμε ότι οι δύο τεχνικές διαφέρουν ως προς την μακροχρόνια, ως προς το sustainability, το durability. Να διακόψω για μια διευκρίνηση. Συμπεριλαμβάνονται και οι επεμβάσεις άλλου είδους, όπως για παράδειγμα για internal hernia, το λέει πουθενά στο άρθρο. Ναι. Α, μέσα σε αυτό το ποσοστό. Ναι, μέσα σε αυτούς που παρακολουθήθηκαν, ξαναλέω, για αυτούς που υπήρχαν δεδομένα, έτσι. Σύμφωνα. Αλλά αυτό είναι πολύ σημαντική παρατήρηση και θα τη συζητήσουμε μετά από χρόνο να τη συζητήσουμε στο τέλος. Ωραία. Sorry για διακοπή. Όχι, πολύ σημαντικό. Ως προς την ποιότητα ζωής, επίσης βλέπουμε ότι δεν υπάρχει διαφορά στατιστικά σημαντική μεταξύ των δύο τεχνικών, με κριτήριο την κλίμακα SF-Barry, που έχει μέσα στην ουσία και την αποτελεσματικότητα και την ποιότητα ζωής. Εδώ όμως είναι που πρέπει να διαβάσουμε πίσω από τις γραμμές και πίσω από τα νούμερα, γιατί είναι μια ανάλυση που δεν συμπεριλαμβάνεται στη μελέτη ή τέλος πάντων δεν ξέρω αν τεχνιέντως την υποβαθμίζουν οι συγγραφείς. Βλέπουμε ότι η θνητότητα συνολικά στη δεκαετία, στους ασθενείς που παρακολουθήθηκαν, σε αυτούς που έχουμε follow-up, είναι μόλις ένας θάνατος. Και αυτός από άνοια. Είναι λογικό, κάποιοι άνθρωποι πεθαίνουν, γυράσκουν, εντάξει, είναι η φυσική πορεία των πραγμάτων. Απέναντίας, στην ομάδα του γαστρικού bypass, υπάρχουν 2 θάνατοι στη δεκαετία και άλλοι 5 2 θάνατοι στη πενταετία και άλλοι 5 θάνατοι στη δεκαετία. Σύνολο, λοιπόν, 1 θάνατος στο σκέλος της επιμήκους γαστρεκτομής, 7 θάνατοι στην ομάδα του bypass. Εμείς κάναμε μια ανάλυση κατά Kaplan-Meier που αποτυπώνει στην ουσία αυτά τα ευρήματα, το οποίο δημιουργεί σε στατιστικούς όρους μια σημαντική διαφορά και ένα σχετικό κίνδυνο 6,76, σχεδόν 7. Αυτό σημαίνει δηλαδή ότι ένας που υποβάλλεται σε γαστρικό bypass έχει 7 φορές μεγαλύτερη πιθανότητα να πεθάνει εντός δεκαετίας σε σύγκριση με έναν που έχει υποβληθεί σε επιμήκη γαστρεκτομή. Βέβαια, το εύρος, το 95% confidence interval, κυμαίνεται από 0,83 έως 54,98. Και επειδή η μονάδα συμπεριλαμβάνεται σε αυτό το διάστημα, αυτό αποδυναμώνει τη στατιστική σημαντικότητα του ευρήματος. Αυτό, ωστόσο, αποδίδεται αφενός στο ότι ο πληθυσμός είναι σχετικά μικρός,
γιατί είπαμε ότι τελικά κατάφεραν 147 άνθρωποι να φτάσουν στην παρακολούθηση της δεκαετίας. Αφετέρου, γιατί οι θάνατοι σαν γεγονότα είναι σπάνια. Παρ' όλα αυτά, αυτό είναι κάτι το οποίο αξίζει να ενδοσκοπήσει και να εστιάσει περισσότερο κανείς. Θανάση, θα ήθελε ο κύριος Κακουλή. Ναι, κύριε Κακουλή. Συγγνώμη. Νομίζω, δεν ξέρω αν είναι μόνο στη δικιά μου οθόνη, αλλά υπάρχει μία πρόταση που γράφει η εφαρμογή «Τάδε μοιράζεται», μήπως πρέπει να πατήσεις απόκρυψη, δεν ξέρω αν το βλέπεις στη δικιά σου οθόνη. Εκεί, μπράβο, ευχαριστώ, γιατί έκρυβε κάποια δεδομένα. Με συγχωρείς, ναι. Λοιπόν, φαίνεται καλύτερα τώρα? Ναι, πολύ καλύτερα. Ωραία, συγγνώμη. Υπάρχει λοιπόν μια συστηματική ανασκόπηση το 2024 δημοσιευμένη στο ΣΟΑ, το οποίο είναι ένα από τα δύο πολύ σημαντικά περιοδικά βαριατρικής χειρουργικής, που συγκρίνει μελέτες επίσης εγνωσμένης αξίας. Βλέπετε, κούρκουλα είναι μέσα με αποτελέσματα δεκαετίας από τη Labs, άλλη Armenian από την Αμερική, πολλές μελέτες με μακροχρόνιες παρακολουθήσεις, που συγκρίνουν την επιβίωση μεταξύ επιμήκους γαστρεκτομής και bypass, αναδρομικές μελέτες, δεν είναι προοπτικές, οι οποίες δείχνουν μια μικρή αλλά σαφή επικράτηση όσον αφορά την επιβίωση τη μακροχρόνια της δεκαετίας υπέρ της επιμήκους γαστρεκτομής. Αυτό σαν τροφή για σκέψη. Τώρα, ποιοι είναι οι περιορισμοί της μελέτης? Γιατί πάντα σε κάθε μελέτη πρέπει να βρίσκουμε τα limitations. Όσο καλό σχεδιασμό και να έχει, όσο πλήρη δεδομένα και αν έχει, όσο μεγάλους πληθυσμούς, όσο μακροχρόνιες παρακολουθήσεις, πάντα δεν υπάρχει το τέλειο, ούτε είναι κανένας υποστήρας και γι' αυτό προχωράει και η έρευνα, γιατί βασιζόμαστε στους περιορισμούς των προηγούμενων για να παράξουμε καινούργια έρευνα. Πρώτος περιορισμός είναι ότι ο αρχικός σχεδιασμός της μελέτης είναι για 5 χρόνια, όχι για 10. Τα 10 χρόνια είναι κάτι που προέκυψε στην πορεία, βασισμένοι στο ότι είχαν πολύ καλό follow-up rate στα 5 χρόνια. Το οποίο, όπως είδαμε, δεν βγήκε πάρα πολύ. Με 65% follow-up rate στη δεκαετία δεν τα κατάφερε και πάρα πολύ καλά στο αυτό. Το δεύτερο είναι ότι ακριβώς η μείωση του πληθυσμού επηρεάζει την στατιστική ισχύ, το power, όπως λέμε, της μελέτης. Υπάρχει στα αγγλικά ένας μνημοτεχνικός κανόνας, people have the power. Όσο μεγαλύτερος είναι ο πληθυσμός μιας μελέτης, τόσο αυξάνει η στατιστική ισχύ της μελέτης, γιατί μειώνεται το λάθος τύπου 2, αν θυμόμαστε τη στατιστική μας. Το τρίτο είναι ο τρίτος περιορισμός, το οποίο είναι ένα εγγενές πρόβλημα. Όπως είπα στην αρχή, δεν γίνεται να μην ξέρει ο χειρουργός τι χειρουργείο κάνει, δεν χειρουργεί διπλά. Είναι ο μη τυφλός σχεδιασμός. Το οποίο εκ των πραγμάτων δεν μπορούσε να γίνει αλλιώς. Ό,τι καλύτερο μπορούμε να κάνουμε σε προοπτική μελέτη είναι αυτό. Το άλλο είναι ότι δεν εντάχθηκαν στη μελέτη ασθενείς με BMI πάνω από 60. Το οποίο δεν το αναφέρουν στα κριτήρια εισαγωγής, το αναφέρουν στους περιορισμούς όμως οι συγγραφείς. Οπότε δεν ξέρουμε στα πολύ μεγάλα BMI πώς διαφοροποιούνται αυτά τα δεδομένα. Και υπήρχαν αρκετά υψηλά ποσοστά μετατροπής του χειρουργείου, το οποίο δεν μπορεί να μας δώσει. Στην ουσία είναι το διάγραμμα αυτό που σας έδειξα, πόσοι από τους ασθενείς που υποβλήθηκαν σε επιμήκη γαστρεκτομή τελικά μετατράπηκαν σε κάποιο άλλο χειρουργείο. Επομένως, δεν μπορούμε να θεωρήσουμε ότι αυτές οι ασθενείς που κάνανε επανεπέμβαση παίζουν στο παιχνίδι με τα ίδια δεδομένα με τα οποία ξεκίνησε. Συνοψίζοντας λοιπόν τη σύγκριση μεταξύ των δύο τεχνικών με βάση αυτή τη μελέτη, είναι στα αποτελέσματα δεκαετίας, θα δούμε πού είδαμε διαφορές μεταξύ των δύο τεχνικών και πού δεν είχαμε. Είχαμε όσον αφορά την απώλεια βάρους με βάση το excess BMI loss στην ομάδα per protocol, στην ομάδα δηλαδή που ολοκλήρωσαν την παρακολούθηση δεκαετίας. Είχαμε σαφή διαφορά στην εμφάνιση de novo γαστροσοφαγικής παλινδρόμησης. Είχαμε σαφέστατη διαφορά στις επανεπεμβάσεις για ανάκτηση βάρους και δευτερευόντως για την εμφάνιση GO. Αυτά είναι διαφορές που επισημαίνονται στη μελέτη. Υπήρχε όμως και μια διαφορά στη θνητότητα, η οποία δεν αναφέρεται στη μελέτη και την οποία την εκμεεύουμε διαβάζοντας λίγο πιο προσεκτικά τα νούμερα. Από την άλλη, δεν υπήρχε σημαντικές διαφορές ως προς την απώλεια βάρους, αν πάρουμε το excess BMI loss στην ομάδα του intention to treat, αυτούς που δεν παρακολουθήθηκαν μέχρι τη δεκαετία. Δεν είχαμε όσον αφορά το total weight loss σε καμία από τις δύο ομάδες. Δεν είχαμε διαφορά όσον αφορά τις συνοσιερές καταστάσεις. Δεν είχαμε όσον αφορά τις μεταχειρητικές επιλογές και δεν υπήρχε διαφορά όσον αφορά την ποιότητα ζωής. Τα συμπεράσματα είναι ανοιχτά προς συζήτηση.
θα ακολουθήσει η Τζίνα με το σχόλιο της και από εκεί και πέρα είστε ελεύθεροι με βάση την προσωπική σας εμπειρία, με βάση τις δικές σας γνώσεις και αναζητήσεις σε αντίστοιχες μελέτες, να κάνουμε ένα γόνιμο και δημιουργικό διάλογο. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσετε. Θανάση, συγχαρητήρια. Την παρουσίαση πολύ αναλυτικά τη μελέτη. Αυτό που θέλω εγώ να πω είναι ότι η SMBOS είναι από τις ελάχιστες στοιχειοποιημένες μελέτες που έχουμε στη βαριατρική χειρουργική, που να συγκρίνουν δύο χειρουργία και να έχει τόσο μεγάλο follow-up. Και περιμένεις από μία μελέτη τέτοια, από μία τυχιοποιημένη μελέτη, να σου απαντήσει κάποια κλινικά ερωτήματα, ώστε να αλλάξεις κάτι ίσως στην κλινική σου πράξη. Και δυστυχώς η SMBOS δεν το πετυχαίνει αυτό, γιατί αυτά που βλέπουμε είναι τα γνωστά προβλήματα. Αν μια τυχιοποιημένη μεγάλη μελέτη από ένα τόσο μεγάλο κέντρο δεν καταφέρνει να έχει καλά ποσοστά παρακολούθηση στη δεκαετία, κάτι μου λέει αυτό και για τη δικιά μου πρακτική. Μάλλον κάτι ούτε εγώ κάνω λάθος. Παρατηρούμε ότι η sleeve και το bypass έχουν σχεδόν ίδια αποτελεσματικότητα. Το σχεδόν το βάζω μόνο για το βάρος. Και η διαφορά στην απώλεια βάρους είναι ελάχιστη, κατά την προσωπική μου άποψη. Έχουν ίδια αποτελεσματικότητα σε όλα τα συνοδά, εκτός από την POP. Την αφήνω λίγο αστερίσκο να τη σχολιάσω πιο μετά. Επομένως, δεν μου λέει και αν έχω έναν ασθενή με διαβήτη, διάλεξε την τάδε επέμβαση γιατί είναι καλύτερη. Έχουν ίδια ασφάλεια, πάρα πολύ σημαντικό και αυτό. Δεν υπερτερεί κάποια από τις δύο όσον αφορά την ασφάλεια. Άρα τουλάχιστον ασφάλεια, έτσι. Ναι, σωστά. Γιατί αυτό με τη θνητότητα εγώ δυσκολεύομαι να το ερμηνεύσω. Δεν ξέρω. Δεν μπορώ άμεσα να καταλάβω πώς σχετίζεται αυτό με το χειρουργείο. Δηλαδή, δεν ξέρω, άσε λίγο να το συζητήσουμε. Η γρήγορη ερμηνεία είναι ότι μπορεί να υπάρχουν καρκίνοι. Co-founders. Έτσι, δηλαδή, άσχετα πράγματα που δεν είναι το ίδιο χειρουργείο, απλά μπορεί ο πληθυσμός ο ένας να ήταν εκ των πραγμάτων περισσότερο, να έχει μεγαλύτερη προδιάθεση σε νοσηρότητες. Βέβαια, τα BMI μεταξύ των δύο πληθυσμών ήταν παρόμοια. Ναι, δεν είχαν διαφορές. Συγγνώμη, αυτή η θάνατη, οι 5 στη δεκαετία ακόμα, λέει πουθενά, όχι, ναι, λέει 3 καρκίνοι. Ναι. Λέει 3 καρκίνοι, απλά δεν ξέρουμε τι καρκίνοι. Ναι, θα τα αφήσω. Δεν θέλω να κάνω κάποιο σχόλιο πάνω στους θανάτους. Θα το κάνεις εσύ. Άρα δεν μας λέει και κάτι ούτε για την αποτελεσματικότητα, ούτε για την ασφάλεια. Μας λέει κάτι που επίσης ούτε για την ποιότητα ζωής, που εγώ περίμενα ότι οι sleeve θα έχουν λίγο χειρότερη ποιότητα ζωής. Έτσι κάπως το έχω στο κεφάλι μου από την κλινική πράξη. Άρα ίδια ποιότητα ζωής. Και τελικά μας λέει επίσης ότι έχουν περισσότερες επανεπεμβάσεις sleeve, που επίσης το ξέρουμε. Δεν μας προσθέτει κάτι. Και να έρθω λίγο στη GOP. Εντυπωσιάστηκα με το γεγονός ότι εμφανίστηκε remission στον ίδιο βαθμό. Είτε κάνεις sleeve, είτε κάνεις bypass. Κρατάω ένα μικρό καλάθι, γιατί οι ασθενείς δεν είχαν αντικειμενική μέτρηση παλινδρόμησης. Πηγαίναν μόνο με γαστροσκόπηση, συμπτώματα και χρήση PPI. Αλλά είναι ωραίο ότι δείχνει ότι και η sleeve, ας πούμε, έχει ένα καλό ποσοστό remission, γιατί την έχουμε καταθάψει τη sleeve όσον αφορά την παλινδρόμηση. Αυτό είναι μεγάλο debate και ναι. Πάλι στο παιχνίδι την κουβέντα ότι είναι η απώλεια βάρους τελικά. Ναι. Και θα ήθελα την άποψη του κ. Αλμπανόπουλου πάνω σε αυτό μετά. Και τελευταίο, εντάξει, ναι, ότι η sleeve έχει αυξημένο de novo, είναι γνωστό, είναι αποδεδειγμένο. Αυτό που θα ήταν πολύ ωραίο κάποια στιγμή να βρούμε, είναι ποιοι είναι αυτοί οι ασθενείς τελικά που ενώ δεν έχουν παλινδρόμηση πριν το χειρουργείο, πριν τη sleeve μας, μετά κάνουν sleeve. Δηλαδή αυτός ο πληθυσμός θα ήταν ωφέλιμο να επιλέξουμε μια άλλη επέμβαση. Αυτά από μένα. Θα ήθελα να ακούσω το σχόλιο όλων σας, αν προλαβαίνουμε, αν θέλετε. Να ξεκινήσω, να δώσω το λόγο με τη σειρά. Ο κύριος Κακουλίδης που θέλει κάτι να σχολιάσει. Εγώ θα ήθελα να σταθώ λίγο στο σχόλιο του Θανάση του Παντελή για την παρακολούθηση, αναφέροντας, γιατί ρώτησες Θανάση τι γίνεται στη Σουηδία.
Εκεί έχουν πρώτα απ' όλα η συντριπτική πλειοψηφία των ασθενών, δηλαδή πάνω από 95%, συμμετέχουν στο γνωστό το SOREG, που είναι ένα registry της Σουηδίας. Οπότε έχουν υποχρέωση και τα ιδιωτικά και τα κρατικά συστήματα να περιλαμβάνουν όλους τους ασθενείς τους. Και η παρακολούθηση για τον πρώτο χρόνο, αν μη τι άλλο, για τις επιπλοκές φτάνει το 98%, είναι ουσιαστικά 97 με το 98%. Αυτός ο αριθμός βέβαια πέφτει δυστυχώς αργότερα, παρόλο που ασθενείς σύμφωνα με το πρωτόκολλο θα πρέπει να παρακολουθηθούν στον πρώτο, δεύτερο, πέμπτο, 10ο και 15ο έτος, ανάμεσα στις διάφορες αυτές χρονολογίες, παρακολουθούνται από τους γενικούς τους ιατρούς, αλλά σε αυτές τις χρονολογίες και με μέγιστο βάθος χρόνου τα 15 έτη θα πρέπει να συναντήσουν βαριατικό χειρουργό. Οι αριθμοί λοιπόν παρακολούθησης είναι μάλλον χειρότεροι από αυτούς του άρθρου, δηλαδή στο πρώτο έτος είναι γύρω στο 90%, στα 2 έτη γύρω στο 70%, στα 5 έτη γύρω στο 50% και στα 10 έτη γύρω στο 30%. Και δυστυχώς αυτό οφείλεται στο ότι παρατηρούνται γεωγραφικές διαφορές, έτσι ώστε σε διάφορους νομούς, δηλαδή το ποσοστό παρακολούθησης ποικίλει ανάλογα με τον νομό. Οπότε ίσως δεν φταίνε, ας το πω έτσι, οι ασθενείς, αλλά τα κέντρα τα οποία δεν παρακολουθούν σωστά τους ασθενείς τους σε διάφορα σημεία. Οπότε από ένα τόσο όριμο σύστημα, με μια τόσο όριμη παρακολούθηση και με μια παράδοση στις καταγραφές που σε όλη η Σκανδιναβία έχει φοβερή παράδοση τουλάχιστον 2 αιώνων στις αναλυτικές καταγραφές. Στην πενταετία υπάρχει ποσοστό 50%. Ναι. Καλά είμαστε και πάλι. Ναι. Σωστά. Θα ήθελα μόνο να προσθέσω ότι το αρχείο αυτό περιλαμβάνει αυτή τη στιγμή περίπου 93.000 επεμβάσεις και έχει δώσει υλικό για περίπου 160 papers και 20 διδακτορικές διατριβές. Οπότε παρόλα αυτά έχει προφανώς μεγάλη ερευνητική δραστηριότητα, αλλά βέβαια υπάρχει περιθώριο για βελτίωση. Ευχαριστούμε πολύ. Για να μην κατηγορηθώ ότι ευνοώ την ομάδα και στην τιμή του κύριο Αλμπανόπουλο, να δώσω το λόγο σε κάποιον εκτός ΙΑΣΟ. Θα ήθελε ο κύριος Κρουμπής ή ο κύριος Δρακόπουλος να κάνουν κάποιο σχόλιο σήμερα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Μπήκα λίγο πιο καθυστερημένος γιατί μέχρι να βρω το νέο link. Ναι. Το βρήκα. Ναι, είναι μια ενδιαφέρουσα μελέτη. Αν δεν κάνω λάθος, υπάρχει και η Sleeve Pass που είναι για δεκαετίας, η οποία μάλιστα νομίζω ότι βγήκε πολύ πρόσφατα η δεκαετία της τελευταίο διάστημα, μέσα στο 25. Το αναφέραμε μάλλον στο κομμάτι που το χάσατε, ήταν στην αρχή. Το έχασα κάποια στιγμή, ναι. Λέω το εξής, ότι αυτό που δεν λέει αυτή η μελέτη, και η Sleeve Pass λέει, αναφέρεται στις μακροπρόθεσμες ανάγκες για χορήγηση, ή τουλάχιστον αν δεν κάνω λάθος έτσι είναι, για χορήγηση συμπληρωμάτων και πώς χρειάζεται οι ασθενείς αυτοί να παίρνουν. Απλώς συμπληρώνω τις δύο μελέτες τώρα, γιατί είχε ενδιαφέρον να τις βλέπουμε συγκριτικά. Και να προσθέσω και κάτι ακόμα έτσι στο ενδιαφέρον. Εκεί δείχνει κάτι άλλο, ότι είναι απαραίτητη η χορήγηση, αυτό που θεωρεί το ευρύ ιατρικό κοινό που δεν γνωρίζει καλά τα πράγματα, και ταυτόχρονα οι ασθενείς που παρασύρονται από μία, σε εισαγωγικά έτσι, απλοϊκή προσέγγιση του πράγματος, ότι και οι ασθενείς με sleeve χρειάζεται να παίρνουν μετά και βιταμίνη D, πιθανά και B12, όσο και αν μας κάνει εντύπωση, παρότι υπάρχει στο μάχη, και σίδηρο ανάλογα με την ποιότητα διατροφής τους. Και εδώ βάζω κάτι που επίσης δεν γράφεται σε αυτή τη μελέτη. Δεν είναι εύκολο να γράφονται, αλλά σε μια προοπτική μελέτη τα πάντα. Ποια είναι η ποιότητα διατροφής ανάμεσα στα δύο πράγματα, ανάμεσα στις δύο επεμβάσεις, ενώ στη sleeve και στο bypass. Θεωρώ, και προσωπική εμπειρία, αλλά και από μελέτες που έχουν υπάρξει για ποιότητα διατροφής, ότι οι περιοριστικού τύπου επεμβάσεις όπως είναι η sleeve έχουν χειρότερη ποιότητα διατροφής, ιδιαίτερα στην πρωτεΐνη, γιατί, αν είναι μάλιστα πολύ στενή, γιατί χρειάζεται πάρα πολύ καλό μάσιμα
και αυτό μπορεί να έχει ως αποτέλεσμα παρουσία ανεμίας και γι' αυτό μπορεί να χρειάζεται συμπληρωματική χορήγηση σιδήρου, ιδιαίτερα στις γυναίκες που είναι στην αναπαραγωγική ηλικία και έχουν περίοδο. Αυτό σαν σχόλιο. Τώρα κάτι που δεν θυμάμαι και συγγνώμη που δεν, γιατί με παίρνανε τηλέφωνο από το νοσοκομείο, έχασα. Δεν θυμάμαι ακριβώς τα χαρακτηριστικά του bypass όσον αφορά τα μήκη των ελίκων. Ήταν ένα τυπικό κλασικό bypass, Θανάση. 150 και 50. Okay. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα που, όπως ξέρουμε οι πάντες, αυτό είναι το σε εισαγωγικά αν μπορεί να υπάρχει κάτι κλασικό. Καλά το θυμόμουν στη χειρουργική. Το 50 χολοπαγκρεατική έλικα μπορεί να είναι και ένας από τους λόγους που δεν βλέπουμε την αναμενόμενη μεγαλύτερη απώλεια βάρους μακροχρόνια. 50 χολοπαγκρεατική έλικα στη σημερινή εποχή οι άνθρωποι που κάνουν bypass δεν κάνουν. Είναι μικρή χολοπαγκρεατική έλικα. Για όλους φαντάζομαι είναι γνωστό όσους ασχολούνται ότι η κύρια έλικα, ας αφήσουμε την κοινή γιατί στο bypass δεν φτάνει τόσο χαμηλά στο REO-Y, είναι η χολοπαγκρεατική, δεν είναι η διατροφική. Η χολοπαγκρεατική είναι αυτή που καθορίζει τη μακροπρόθεσμη σταθερότητα στην απώλεια βάρους και γιατί βγαίνει ένα τμήμα από την απορροφητική επιφάνεια, αλλά και κυρίαρχα υπάρχει και αυτοαπορρόφηση χολοπαγκρεατικών υγρών μέσα σε αυτή την έλικα. Άρα το 50 δεν παίζει, θα έλεγα ότι το 100 πια είναι το πιο light. Προσωπική μου έτσι preference είναι όταν κάνω REO-Y να είναι 150 με 2 μέτρα. Εκεί θα δούμε ότι πραγματικά, χωρίς να έχει επίδραση, μη φοβόμαστε σε, πώς το λένε, σε υποπρωτεϊνεμίες. Και η διατροφική, και το λέω σαν προσωπική επιλογή, δεν την κάνω ποτέ πάνω από 80-90, άντε 1 μέτρο, μόνο, όχι για άλλους λόγους, μόνο για να μην κάνει γασισοφαγική παλινδρόμηση. Κατά τα άλλα τα δεδομένα της μελέτης, μέσα, όσον αφορά τη θνητότητα, πραγματικά, συγγνώμη που καταχρώ με το χρόνο, αλλά να μην μιλάω συνέχεια μετά, να κάνω πλήρες σχόλιο, ναι, δεν ξεκαθαρίζουν αν είναι η θνητότητα σχετιζόμενη με την επέμβαση. Τα έχουν αθροίσει όλα μέσα. Δηλαδή, γιατί να είναι σχετιζόμενη με τον τύπο της επέμβασης η θνητότητα από τον καρκίνο. Δηλαδή, τι να πούμε, ότι το bypass προκαλεί παραπάνω καρκίνους. Δεν νομίζω ότι προκύπτει από πουθενά κάτι τέτοιο. Όσον αφορά τη θνητότητα, άρα δεν πείθομαι και ίσως γι' αυτό και δεν το τονίζουν στα αποτελέσματά τους. Είναι απλώς κάτι που παρατηρούν. Το bypass overall είναι κάτι που όλοι ξέρουμε και φαίνεται ακόμα και στη sleeve pass που λέμε, προηγείται στην σταθερότητα της απώλειας βάρους, τη διατήρηση αυτής. Αν μάλιστα έχει ένα ενδιαφέρον, και το λέω γιατί όλοι το έχουμε παρατηρήσει, μπορεί στο έτος η sleeve και να υπερέχει, έτσι. Η ταχύτητα απώλειας βάρους στη sleeve σε σύγκριση με τον bypass είναι πολύ μεγαλύτερη. Αλλά μετά εξισορροπούνται και μακροπρόθεσμα, τουλάχιστον αυτό λέει η εμπειρία και ό,τι ξέρουμε τόσα χρόνια, υπερέχει μακροπρόθεσμα, όχι τεράστια, αλλά υπερέχει. Τα προβλήματα της GOP και κυρίως της de novo GOP υπάρχουν και εντάξει, δεν μπορούμε να τα σβήσουμε και να μην τα λάβουμε υπόψη στους αρρώστους που θα αποφασίσουμε να κάνουμε sleeve. Να σταματήσω γιατί μίλησα πολλή ώρα. Ναι, όχι, τα είπατε ωραία. Κύριε Δρακόπουλε, θέλετε να προσθέσετε κάτι, να σχολιάσετε κάτι στη μελέτη? Ή ο κύριος Λαπατσάνης? Εγώ καλησπέρα. Να τονίσω, καταρχάς να δώσω συγχαρητήρια και στους δυο σας. Γεια σου, Δημήτρη. Γεια σου, Γιώργο. Να σταθώ, νομίζω, σε 2-3, θα ήθελα, κυρίως για τους νεότερους πραγματάκια που επισημάνθηκαν κατά τη διάρκεια αυτής της πολύ ωραίας κουβέντας που έγινε. Το ένα είναι αυτό που επισήμανε λίγο πριν κατά τη διάρκεια της ομιλίας του Θανάση η Τζίνα Ιδουλάνη που είπες για τις παλινδρομήσεις. Είναι εντυπωσιακό βέβαια ότι η υποστροφή της παλινδρόμησης είναι περίπου ίδια και στις δύο ομάδες. Και κάτι
που είπες, Τζίνα, το έθιξες ακροθυγώς. Θεωρώ ότι αυτός ίσως είναι ο λόγος. Πρέπει να έχουμε καλύτερη μελέτη της κινητικότητας του ισοφάγου και της παλινδρόμησης προεγχειρητικά. Προφανώς δεν αρκεί μόνο το αν έχουν συμπτωματολογία, εγώ πει δεν έχουν. Είναι μια πολύ αδρή εκτίμηση της γαστροϊσοφαγικής παλινδρόμησης. Γι' αυτό και προκύπτει ότι η βελτίωση είναι η ίδια, που θα περίμενε κανείς να είναι πολύ μεγαλύτερη μετά από ένα Roux-en-Y γαστρικό bypass από τη sleeve. Κάτι το οποίο δεν επιβεβαιώνεται στατιστικά. Το άλλο που θα ήθελα επίσης να σταθώ είναι αυτό που είπε ο Γιώργος ο Σκουρμπής για τις ανεπάρκειες των βιταμινών. Ναι, σαφώς και η sleeve έχει. Ναι, σαφώς εξαρτάται από τις διατροφικές συνήθειες τις μετεγχειρητικές. Σίγουρα το γαστρικό bypass έχει περισσότερες, ως επί στις περισσότερες σειρές. Ναι, σίγουρα η sleeve έχει λιγότερες. Όχι όμως ότι η sleeve δεν έχει, όπως τονίστηκε και από τον Γιώργο. Και χρειάζεται, συγγνώμη που σε διακόπτω Δημήτρη, να μην ξεχνάμε να λέμε στους αρρώστους πρέπει να τις μετράνε και να παίρνουνε. Μην περνάει η ιδέα ότι είναι κάτι, αχαχα, δεν έγινε τίποτα. Αυτό όχι, σαφώς. Είμαι σίγουρος ότι και εσύ, όπως και όλοι μας οι παλιότεροι, έχουμε χειρουργήσει τραγικά περιστατικά σε προθανάτια κατάσταση όταν έχουν βαρεθεί και έχουν σταματήσει να παίρνουν τα συμπληρώματα και τις βιταμίνες, ειδικά μετά από κολοπαγκρεατικές, από bypass, και όσο πιο ριζικοί, όπως είπες, είμαστε στο κομμάτι της κολοπαγκρεατικής, ναι, κερδίζουμε σημαντικά σε απώλεια βάρους, αυξάνεται όμως και η πιθανότητα να εμφανίσουν σοβαρές ανεπάρκειες, πώς το λένε, μετεγχειρητικά. Δεν έχω νομίζω να τονίσω. Το άλλο που θα ήθελα να τονίσω, το οποίο το επεσήμανε όντως ο Δημήτρης ο Δαρδαμάνης πριν, ήταν για τις επανεπεμβάσεις. Δεν ξέρω, από ό,τι είδα και από ό,τι άκουσα, αν θυμάμαι καλά, δεν ξεκαθαρίζεται κατά πόσο οι επανεπεμβάσεις οφείλονται. Θα έχει ίσως ενδιαφέρον πόσες επανεπεμβάσεις είναι επίγουσες και πόσες είναι προγραμματισμένες. Δεν ξέρω αν υπάρχει αυτό σαν πληροφορία. Γιατί σαφώς η sleeve έχει περισσότερες επανεπεμβάσεις και σαφώς η πλειοψηφία των επανεπεμβάσεων είναι για ανάκτηση βάρους και είναι και για παλινδρόμηση. Ναι, αλλά αυτά και τα δύο είναι προγραμματισμένες επανεπεμβάσεις. Όπως σωστά τόνισε ο κ. Δαδαμάνης πριν, οι εσωτερικές κύλες, πιθανότατα η λεή ή ίσως κάποια εσωτερική κύλη με νέκρωση εντερού είναι μια επίγουσα κατάσταση. Άρα έχει σημασία όχι μόνο ο αριθμός, κατά την ταπεινή μου γνώμη, των επανεπεμβάσεων, αλλά και η φύση τους. Το να τα βάζουμε, όπως υπόθηκε, σε ένα σακούλι όλα, ναι, σαφώς η sleeve έχει περισσότερες επανεπεμβάσεις, αλλά είναι προγραμματισμένες και είναι κυρίως, ίσως είναι και απευθύνονται και στο ίδιο κέντρο, έτσι, γιατί ένας ο οποίος έχει ανάκτηση βάρους θα ξαναπάει σε αυτός που χειρουργήθηκε ως επιτοβλής, όχι πάντα. Στη μελέτη πάντως δεν αποσαφηνίζεται, δεν υπάρχουν δεδομένα. Εξαιρετικά σωστή παρατήρηση. Μπορεί να είναι συμφωνημένες και με τον ασθενή. Δηλαδή να είναι ενήμερος ο ασθενής εξ αρχής ότι θα κάνει μια sleeve να χάσει ένα ποσοστό και μετά θα κάνει μια SAS, Μα έτσι ξεκίνησε, ούτως ή άλλως κάπως έτσι ξεκίνησε η sleeve, πριν από πολλά χρόνια, δεν το συζητάμε. Ναι. Τώρα να πούμε και στον κύριο Αλβανόπουλο να μας κάνει ένα σχόλιο, γιατί θα νομίζω τώρα το αντίθετο. Κύριε Αλβανόπουλο, είστε εδώ? Ναι, καλησπέρα και από μένα. Γεια σου, Κώστα. Θανάση, πάντα απολαμβάνουμε τις παρουσιάσεις σου. Είναι και χρησιμοποιώ τον όρο και εξαιρετικές και ολοκληρωμένες. Τώρα, να εστιάσουμε λίγο στη μελέτη πρώτα. Συμφωνώ, έχουμε δείξει και από μια δικιά μας μελέτη που συγκρίναμε τη sleeve με το One αναστομώσεις, ότι όταν οι ασθενείς είναι πάνω από 50 BMI, υπήρχε μια τάση να έχουν μεγαλύτερη ολική απώλεια βάρους. Η sleeve σε σχέση με το One αναστομώσεις. Δεν έχει σχέση με το κλασικό bypass που είναι η μελέτη, όμως νομίζω ότι σε υπερβολικά υπέρβαρους ασθενείς η sleeve έχει μια καλύτερη τάση να βελτιώνει την απώλεια βάρους. Αυτό σαν γενικότερη παρατήρηση. Όσον αφορά τη GOP, πάλι και
πάλι και σε μια δικιά μας μελέτη είχαμε ακριβώς τα ίδια ποσοστά. Δηλαδή, το 30% πριν είχε γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση από sleeve, οι μισοί βελτιώθηκαν, αλλά ένα καινούριο 15%, 20%, είχε de novo. Θέλω να πω ότι συνολικά στη sleeve περίπου το ίδιο ποσοστό θα παραμείνει με γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση. Όχι οι ίδιοι, δεν έχει σημασία. Σαν αριθμός όμως μας έβγαινε περίπου το ίδιο ποσοστό. Το κρατάμε και αυτό στην άκρη. Όσο αφορά τη μακροχρόνια απώλεια βάρους, η δικιά μου φιλοσοφία, και προσπαθώ να την περάσω και στη συνεργάτη μου και σε άλλους νεαρούς συναδέλφους που έχω συνεργαστεί, είναι ότι στη βαριατρική δεν τελειώνουμε με ένα χειρουργείο. Αυτό πρέπει να γίνει σαφές και να κοινωνηθεί στον ασθενή. Είναι μια ασθένεια που δύσκολα αντιμετωπίζεται χειρουργικά και πρέπει να έχεις πάντα ένα επόμενο βήμα να πεις στον ασθενή. Άρα δεν υπάρχει μια επέμβαση που μπορούμε να την κάνουμε και να τελειώσουμε. Είναι πολύ σημαντικό να έχεις επόμενο βήμα. Και έρχομαι να πω εδώ ότι για εμάς, να πω μάλλον για τον εαυτό μου, για εμένα, στην ηλικία που έχω φτάσει και τη βιολογική και την επαγγελματική και την επιστημονική, αυτές οι μελέτες κάτι λένε για κάποιους. Για εμάς δεν λένε πολλά πράγματα. Και θα πω γιατί. Μια μελέτη που θα είχε μεγάλο ενδιαφέρον και θα είχε παγκόσμιο ενδιαφέρον θα ήταν το εξής. Έλα εδώ κύριε Παντελή. Πες μου στους ασθενείς σου πώς τους έχεις αντιμετωπίσει μέχρι τώρα. Έχεις χειρουργήσει 100-500, τι αποτελέσματα έχεις. Διότι σε αυτούς τους ασθενείς δεν έχεις κάνει ούτε μία ούτε δύο μεθόδους. Έχεις κάνει 4-5 ανάλογα με το τι βλέπεις και τι χαρακτηριστικά διακρίνει σε κάθε ασθενή. Άρα θα ήθελα να έχω τα αποτελέσματα του Δημήτρη του Λαπατσάνη στους 500, 1.000, 2.000 ασθενείς που έχει χειρουργήσει. Τι αποτέλεσμα έχει συνολικά. Μα δεν έχει κάνει μία επέμβαση. Άρα το κάνω μία επέμβαση και κάνω μια άλλη και τη συγκρίνω, συνέκρινέτες. Αλλά όταν η ύψο έχει εγκρίνει 25 επεμβάσεις, κάτι σημαίνει αυτό. Αυτό έτσι για τους... Οι νεότεροι φυσικά πρέπει να έχουν μπούσουλα τις κλινικές μελέτες. Μέχρι εκεί όμως. Είναι μια πολύ σημαντική παράμετρος πάλι για τους νέους συναδέλφους και για όσους ασχολούνται με την έρευνα. Αυτό είναι μια εγγενής αδυναμία και ένα εγγενής πρόβλημα όλων των τυχεοποιημένων μελετών. Δεν είναι λίγες οι φορές, μάλλον είναι ο κανόνας, ότι οι τυχεοποιημένες μελέτες παρουσιάζουν κατά κάποιο τρόπο αποστηρωμένα δεδομένα, που όταν τα φέρνει στον πραγματικό κόσμο, είτε τα νούμερα δεν είναι τόσο εντυπωσιακά, είτε και ισχύει απόλυτη μεταστροφή της πραγματικότητας. Αυτό ισχύει και αυτό βιώνουμε τώρα και με τα καινούργια φάρμακα, τα obesity modifying medications, τα GLP-1 στην ουσία, που οι μελέτες που τα έβαλαν στην αγορά και που βασίζουν και οι εταιρείες και οι συνάδελφοι και οι ασθενείς την λήψη των φαρμάκων αυτών είναι οι τυχεοποιημένες μελέτες οι οποίες δείχνουν θεαματικά αποτελέσματα σε ασθενείς οι οποίοι παρακολουθούνται πολύ συστηματικά και πολύ επισταμένως και το ξέρουν και οι ίδιοι ότι παρακολουθούνται και αρχίζουν και βγαίνουν αρκετά papers. Τον τελευταίο μήνα έχω διαβάσει 3, τα οποία λένε ότι στον πραγματικό κόσμο τελικά ούτε τα αποτελέσματα τόσο θεαματικά, ούτε και η συμμόρφωση των ασθενών με τη λήψη τους. Άσχετο με το αντικείμενο της μελέτης που είδαμε σήμερα, αλλά σχετικό με τη φιλοσοφία και με τα εγγενή προβλήματα που υπάρχουν στις τυχεοποιημένες μελέτες. Από τη μία, μεν, σε όρους στατιστικής, είναι μεν πάρα πολύ καλά, γιατί έχουν πολύ καλή οργάνωση, πολύ καλή δομή, πολύ καλό σχεδιασμό. Στην πραγματικότητα, όμως, όταν προσπαθείς αυτές τις αποστηρωμένες μελέτες να τις φέρεις στον πραγματικό κόσμο και σε δυναμικά, χαοτικά συστήματα όπως είναι είτε τα συστήματα υγείας είτε ο ανθρώπινος οργανισμός, δεν δουλεύουν ή δεν δουλεύουν τόσο καλά όσο υπόσχονται. Κύριε Δρακόπουλε, έχετε κάποιο σχόλιο? Γεια σας, καλησπέρα.
Καλησπέρα και από μένα, δεν ξέρω, ακούγομαι. Ναι, μια χαρά. Ακούτε? Ωραία. Θα είμαι σύντομος. Καταρχήν να συγχαρώ για την εξαιρετική πρωτοβουλία. Είναι η πρώτη φορά που παρακολουθώ τα webinar. Ο Θανάσης έκανε μια πολύ αναλυτική παρουσίαση με update τη μελέτη του όσο περισσότερο γινότανε. Τον έχουμε μάθει, έτσι είναι η παρουσιάση του. Συγχαρητήρια Θανάση, αλλά όχι μόνο στο Θανάση και στην Τζίνα, και επανέρχομαι για την εξαιρετική αυτή πρωτοβουλία και όσους εμπλέκονται. Από εκεί και πέρα 2 σχόλια και θα είμαι σύντομος. Η SLEEVE σίγουρα όλοι την έχουν κατακαιρματίσει, αλλά δεν είναι έτσι απολύτως. Το ανέφερε και ο Κωστής ο Αλμπανόπουλος και ο Αλμπανόπουλος πριν από λίγο. Ίσως είναι η επιλεγμένη επέμβαση για πολύ υψηλά BMI. Θα πρέπει πάντα να σχετίζεται με την ανεπάρκεια των βιταμινών που πολύ σωστά ακούστηκε και από τον Γιώργο του Σκουμπή και τον Δημήτρη Λαπατσάνη. Σίγουρα καλύτερος προεγχειρητικός έλεγχος δεν έχει να κάνει μόνο η γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση, και θα ήθελα να εστιάσω λίγο παραπάνω στις επανεπεμβάσεις, στα ριντού. Θα πρέπει ίσως να διαφοροποιήσουμε αυτό που και πάλι ακούστηκε, την προγραμματισμένη επανεπέμβαση σε σχέση με την επίγουσα βάση. Και σίγουρα να έχουμε στο μυαλό μας το δεύτερο βήμα, όπως πολύ σωστά προανέφερε ο κ. Αλμπανόπουλος. Αυτά από μένα, ένα μεγάλο μπράβο και συγχαρητήρια και πάλι για την εξαιρετική αυτή παρουσίαση και την πρωτοβουλία. Σας ευχαριστούμε. Υπάρχει κάποιο άλλο σχόλιο από τους συμμετέχοντες, κάποια ερώτηση? Το βλέπω κάτι στο chat. Θέλαμε να ακούσουμε... Κύριε Δαρδαμάνη, κύριε Βάρσο. Θες κάτι άλλο να πεις, Θανάση, να προσθέσεις? Νομίζω ότι ξεψαχνίσαμε τη μελέτη. Νομίζω ναι. Φωτίσαμε όλες τις πτυχές. Μας έδωσε λαβές και πάτημα γενικότερα να προσεγγίσουν πάλι τη φιλοσοφία που πρέπει να έχει κάνει ως βαριατρικός ή που αναπτύσσει ως βαριατρικός χειρουργός. Δεν έχουμε όλη την φιλοσοφία προφανώς. Και αυτό είναι που κάνει αυτό το αντικείμενο ενδιαφέρον. Προφανώς δεν υπάρχει ιδανική τεχνική. Αν υπήρχε, θα την είχαμε ανακαλύψει και την κάναμε όλοι σε όλους. Δεν υπάρχει. Δεν είναι όλοι άρρωστοι οι ίδιοι. Και αυτό το ξέρουμε. Δεν είναι όλοι οι χειρουργοί οι ίδιοι. Και αυτό το ξέρουμε. Και επίσης αυτό που πρέπει να έχουμε υπόψη μας, δεν είναι και όλα τα συστήματα υγείας ίδια. Κάτι που δουλεύει πάρα πολύ καλά σε ένα σύστημα όπως της Ελβετίας ή όπως της Φινλανδίας, δεν πρέπει να έχουμε απαιτήσεις να δουλεύει και στην Ελλάδα. Να προσθέσω κι εγώ κάτι πολύ σημαντικό. Μην διαβάζουμε μόνο το abstract της μελέτης και το συμπέρασμα, γιατί στο συμπέρασμα αυτή η μελέτη λέει ότι το RU-IGB είναι καλύτερο στη δεκαετία σχέση με τη SLEEVE, αλλά βλέπεις ότι άμα αποδομήσεις το διαβάσεις όλο προσεκτικά, αποδυναμώνεται κάπως το συμπέρασμα αυτό. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω. Ναι, παρακαλώ. Να υπερθεματίσω και σε αυτό που είπε Τζίνα μόλις τώρα και σε αυτό που είπε και ο Κώστας Αλμπανόπουλος πριν, για την επιλογή των ασθενών που είπε και ο Θανάσης. Δηλαδή, αν θυμάμαι καλά, στα exclusion criteria, προφανώς έχει μια πολύ μεγαλύτερη ισχύ, μια προοπτική τυχεοποιημένη μελέτη. Σαφώς. Αλλά από την άλλη πλευρά, αν θυμάμαι καλά, στα exclusion criteria είναι η παλινδρόμηση, είναι το Barrett, είναι οι επανεπεμβάσεις και ήταν και η IFNE. Έτσι ναι. Δεν είναι. Δεν άκουσα καθόλου τις διατροφικές συνήθειες του καθενός. Είναι πολύ δύσκολο λοιπόν να τυχεοποιήσεις, όπως σωστά είπε ο Κώστας ο Αλμπανόπουλος, πλην συμφωνώ και παυξάνω, ας πούμε, τον άρρωστο. Έναν άρρωστο λοιπόν που τρώει, τσεμπολογάει όλη την ώρα, αν τυχεοποιημένα πας να του κάνεις SLEEVE, προφανώς δεν θα έχεις καλά αποτελέσματα. Ναι. Εντάξει, και σαφώς θα έχεις πολύ καλύτερα αποτελέσματα σε έναν που σου λέει ότι τρώω 2 γεύματα τη μέρα, αλλά είναι μία κατσαρόλα του καθένα. Προφανώς αυτός θα αποδώσει πολύ καλύτερα με τη SLEEVE. Ναι. Συν αυτό που είπε ο Κώστας, που συμφωνώ απολύτως και πρέπει να το λέμε σε όλους, εφόσον δεχόμαστε πια όλη η ιατρική κοινότητα ότι η παχυσαρκία είναι νόσος και είναι μια χρόνια και υποτροπιάζουσα νόσος, προφανώς η θεραπεία δεν είναι μία, σε μία στιγμή. Θα χρειαστεί και δεύτερη πιθανότατα.
Θα μιλήσω εκ μέρους του κ. Αλμπανόπουλου και θα πω ότι έτσι έχω εξηγήσει γιατί οι sleeve του κ. Αλμπανόπουλου έχουν καλύτερα αποτελέσματα στην απώλεια βάρους σε σχέση με τη βιβλιογραφία. Γιατί στη βιβλιογραφία μπορεί να κάνεις κάτι επειδή μόνο αυτό κάνει το κέντρο ή επειδή τυχεοποίησες, ενώ στο πράκτιστο του κάθε ενός χειρουργού διαλέγει σε ποιον θα κάνει το χειρουργείο. Ακριβώς. Γι' αυτό λέω. Ναι, δεν είναι, πώς να το πω, σωστό. Η τυχεοποίηση δεν είναι σωστό. Έχει μια παραπάνω, είναι πιο ισχυρό από πλευρά στατιστικής, ναι, αλλά δεν έχει ένδειξη όταν κάθεσαι και επιλέγεις, ας πούμε, με βάση τα διατροφικά κριτήρια. Ναι. Ναι, κύριε Αλμπανόπουλε, θέλετε κάτι να μας προσθέσετε? Ναι, θέλω να πω, επειδή βαριέμαι να διαβάζω τη βιβλιογραφία, να μας κρατάτε πάντα ενήμερους και να συνεχίσετε αυτό που κάνετε και με άλλες ενημερώσεις, τις οποίες μπορεί να τις έχετε μαζί και με επεμβάσεις. Δεν είναι ανάγκη να είναι μόνο μια παρουσίαση, να είναι πιο σύντομη και οι σχολιαστές να είναι πιο σύντομοι στους σχολιασμούς τους. Μάλιστα. Εγώ θα πω ότι το σημερινό webinar, το δεύτερο, καταγράφηκε. Ίσως έπρεπε να το είχα δηλώσει στην αρχή, για λόγους GDPR, και θα ανέβει σε ένα κανάλι που θα φτιάξουμε στο YouTube, ώστε να μπορούμε να το ξαναβλέπουμε ή όποιος δεν πρόλαβε να το δει. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όσους βρεθήκατε σήμερα. Ευχαριστώ ιδιαιτέρως όλους τους expert που μας στηρίζουν σε αυτό το βήμα και προσφέρουν με τις γνώσεις τους και ιδίως που ήσασταν εδώ 9 Ιουλίου, μια τόσο ζεστή μέρα. Να πω ότι το επόμενο webinar δεν θα είναι μες στον Αύγουστο, για ευνόητους λόγους. Θα ξαναβρεθούμε από Σεπτέμβρη και θα είναι ο μιλητής ο κύριος Λαπατσάνης. Το θέμα θα ανακοινωθεί σύντομα. Θέλετε να πείτε κάτι? Νομίζω έχετε μια ιδέα. Μιας και είστε εδώ, θέλετε να μας ανακοινώσετε? Θα τα πούμε. Εντάξει, οκ. Οπότε τα λέμε από Σεπτέμβρη. Λίγο πολύ υπόθηκε. Νομίζω το τι γίνεται μετά τη ΣΛΙΒ. Ναι. Ή με τα προβλήματα της ΣΛΙΒ, για να συνεχίσουμε να πάρουμε από του Κώστα του Αλμπανόπουλου την παρουσία και να προχωρήσουμε. Ναι. Και να πω καλό καλοκαίρι σε όλους, λοιπόν. Καλό καλοκαίρι. Θα τα ξαναπούμε από Σεπτέμβρη. Ευχαριστώ όλους. Καλό καλοκαίρι. Ευχαριστούμε. Καλό βράδυ.